Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Στην εκπομπή «Πάνω απ' όλα η υγεία μου» σήμερα θα μιλήσουμε για ορθοπαιδικά ζητήματα. Κοντά μας είναι εκλεκτός προσκεκλημένος. Είναι μαζί μας ο Dr. Med, κύριος Χρήστος Κούκος, ο οποίος είναι ορθοπαιδικός χειρουργός, τέος διευθυντής της Κλινικής Αθλητικών Κακώσεων Ζανγκ Γιώσεφ του Βούπερταλ της Γερμανίας, με 16ετή εμπειρία λοιπόν στη Γερμανία, τώρα είναι στην Ελλάδα, είναι κοντά μας. Καλώς ήρθατε κύριε Κούκο. Χάρηκα που σας βρήκα εδώ πέρα και ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και πραγματικά βλέπω στο βιογραφικό σας ότι είναι πάρα πολύ πλούσιο. Βλέπω πως είναι πλούσιο το βιογραφικό σας, με μεγάλη εμπειρία στη Γερμανία πολλά χρόνια, 16 χρόνια ολόκληρα. Ακριβώς, μια ζωή. Μια ζωή που λέμε. Ήρθατε όμως τώρα στην Ελλάδα, σιγά σιγά έχετε εγκατασταθεί εδώ. Ακριβώς, σιγά σιγά γυρίσατε πίσω. Επίσης πρέπει να πούμε ότι είστε και ιδρυτικό μέλος του Ινστιτούτου Αρθροσκοπήσεων Αγκώνα Ώμου Γόνατος και Θεραπείας Πόνου, το οποίο στεγάζεται εδώ στο Πολυιατρείο Ίαση. Είναι στην πόλη μας στη Θεσσαλονίκη, έτσι. Σωστά, μαζί με τους συνεργάτες μου. Ναι, καταγωγή από την Έδεσα όμως. Ακριβώς. Μένετε Θεσσαλονίκη. Μένω Θεσσαλονίκη. Και εδώ κάνετε φυσικά τα χειρουργία σας. Κύριε Κούκο, για πείτε μας λοιπόν λίγα πράγματα, γιατί είναι η πρώτη φορά που έρχεστε στην εκπομπή «Πάνω απ' όλα η υγεία μου». Να πούμε να μας πείτε μάλλον και ο ίδιος λίγα στοιχεία σε σχέση με το βιογραφικό σας, που εξειδικευτήκατε, κάνετε πολλά πράγματα για τον αγκώνα. Επίσης για τον νόμο και για το γόνατο. Σήμερα εμείς θα μιλήσουμε για το γόνατο, θα μιλήσουμε για τη ρήξη του πρόστιου χιαστού συνδέσμου και στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε και για άλλες σύνθετες πολυσυνδεσμικές κακώσεις, για το μενίσκο και για άλλα θέματα στα οποία έχετε πολύ μεγάλη εμπειρία. Λοιπόν, πρέπει να πω και κάτι άλλο πριν προχωρήσουμε, ότι είστε και μέλος της Επιτροπής Ώμου Αγκώνα της ΣΥΚΟΤ, Παγκόσμιας Ορθοπαιδικής Εταιρείας, όπως επίσης και μέλος της Επιτροπής Επικοινωνίας της Ίσακος, να είναι πάρα πολύ γνωστή και αυτή, Παγκόσμια Αρθροσκοπική Εταιρεία. Και στην ΑΓΑ. Στην ΑΓΑ είμαι instructorας και αυτό που λένε faculty member, δηλαδή εκπαιδευτής. ΑΓΑ είναι η αρθροσκοπική εταιρεία των γερμανικών χωρών, δηλαδή Γερμανίας, Αυστρίας και Ελβετίας. Ναι. Και σαν 16 χρόνια είμαι αντιπρόσωπος αυτής της εταιρείας, βασικά με άλλα λόγια, και στην Ελλάδα. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι που πραγματικά τα παιδιά της Ελλάδας επιστρέφουν στον τόπο τους, γιατί πραγματικά και άλλοι επιστήμονες όπως εσείς, καταξιωμένοι από άλλους χώρους, όχι μόνο στον τομέα της ορθοπαιδικής, επιστρέφουν στη χώρα μας και αυτό είναι πολύ σημαντικό για εμάς και μεγάλη μας τιμή που έρχεστε πραγματικά και επιστρέφετε στην πατρίδα. Κύριε Κούκο, για πείτε μου, τι άλλο κάνατε τώρα, αν θέλετε να μας πείτε κάποιες εξειδικεύσεις που κάνατε γενικά στο χώρο σας και να δούμε και εδώ πέρα εικόνες. Οι εξειδικεύσεις μου ήταν πάνω στις αθλητικές κακώσεις, όπως γι' αυτό και διευθυντής αθλητικών κακώσεων. Ναι. Σε μικρή ηλικία, από ό,τι καταλαβαίνω. Σε μικρή ηλικία, πήγε κάπως γρήγορα και χαίρομαι και εγώ γι' αυτό. Ήταν βασικά πάνω και στο γόνατο και στον ώμο, αλλά και στον αγκώνα. Φυσικά ο περισσότερος κόσμος, και ειδικά ακόμα και μπορώ να πω και στο διεθνές στερέωμα, με γνωρίζει περισσότερο για τον αγκώνα και για τον ώμο, για το λόγο, για κάποιες τεχνικές ειδικά που κάνω αρθροσκοπικά όσον αφορά και τους αρθρητικούς αγκώνες, αλλά πόσο μάλιστα των ασταθειών που μπορούμε να δούμε στον αστάθεια του αγκώνα ακριβώς. Αλλά φυσικά, όπως καταλαβαίνουμε, σαν πρώην διευθυντής αθλητικών κακώσεων, μεγάλος όγκος είναι και το γόνατο. Μην πω μεγαλύτερος όγκος. Είναι και πιο συχνά τα περιστατικά για το γόνατο. Είναι λογικό κιόλας. Είναι πολύ λογικό ότι το γόνατο, οι τραυματισμοί στο γόνατο είναι πολύ πιο συχνοί από ότι στον ώμο και στον αγκώνα. Έτσι. Και το βλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Ισχύει αυτό. Εκτός από τους αθλητές και για άλλου επίπεδου ηλικίας ατόμων. Τι βλέπουμε τώρα, για μπορείτε να μας εξηγήσετε. Εδώ είναι από το Παγκόσμιο Συνέδριο στην Κουάλα Λουμπούρ στη Μαλαισία, ήταν αυτό πέρσι. Το Παγκόσμιο Συνέδριο αριστερά, στο οποίο ήμουνα προεδρείο μαζί με τον καθηγητή, τον Gregory Bain. Είναι ένας ογκόληθος, μπορώ να πω, της χειρουργικής του αγκώνα και του ώμου, αλλά πόσο μάλιστα του αγκώνα. Δεξιά επίσης βλέπουμε κάποιες ομιλίες μου από το λεγόμενο Elbow Course που είναι στην Αθήνα. Διεξάγεται κάθε χρόνο, ένα πολύ επιτυχημένο course που κάνει ο κύριος Σουμερλής με την καθηγήτρια Όλγα Σαββίδου. Όπως δεξιά επίσης βλέπουμε σε κάποια courses, σε κάποια σεμινάρια που ήμουν καλεσμένος
σαν ομιλητής. Αυτό το συγκεκριμένο ήταν στη Σλοβενία πέρσι το Μάιο. Μπορώ να πω πια πέρσι, γιατί έχουμε 2024. Ναι, όντως, ναι. Πολύ ωραία. Λόγω της ιδιότητάς μου και της ενασχόλησής μου με αυτές τις επιτροπές, αναγκαστικά, θέλοντας και εμείς, πρέπει να παρευρίσκομαι σε πολλά είτε σεμινάρια είτε webinars, που είναι πια στην εποχή του COVID κάπως άνθησαν, Ναι, και τα οποία είτε διοργανώνω εγώ ο ίδιος σαν συντονιστής, είτε καλούμε να μιλήσω για συγκεκριμένα θέματα. Ναι, το βλέπουμε συγκεκριμένα της εταιρείας της λεγόμενης ΣΥΚΟ, της Παγκόσμιας Ορθοπαιδικής Εταιρείας, που κάναμε σε συνεργασία με την γερμανική εταιρεία ώμου Αγκώνα, με τον Κίλιαν τον Βέγκμαν, κάτω τώρα στο Μόναχο, παλιότερα στην Κολονία. Και αναγκαστικά, όπως ξέρετε, κάπως πρέπει να δείξουμε έργο. Όχι, πρέπει, είναι καθήκον μας, καθήκον μας να δείξουμε έργο και να μάθουμε τους καινούριους, τους νέους συναδέλφους, όλα αυτά τα οποία ξέρουμε, να μεταλαμπαδεύσουμε βασικά τη γνώμη. Ναι, που ξέρετε και τις οποίες εφαρμόζετε πλέον και εδώ στην Ελλάδα, έτσι. Εννοείται. Λοιπόν, να το ο Ίσακος. Ο Ίσακος, ναι, εδώ στη Βοστόνη. Πέρσι τον Ιούνιο, αν θυμάμαι καλά, είναι σχεδόν όλη η Επιτροπή της Επικοινωνίας στο πόντιουμ εδώ πέρα, σε μία συζήτηση που είχαμε συγκεκριμένα σε αυτή τη φωτογραφία. Δεν ξέρω αν έχουμε πολύ υλικό να δείξουμε, αλλά δεν ξέρω αν φυσικά κάποια αντιπροσωπευτικά δείχνουμε αυτή τη στιγμή στις οθόνες μας. Άρα λοιπόν αγκώνας ώμος, αλλά και γόνατο. Πολλά περιστατικά με γόνατο. Ωραία. Να αρχίσουμε λίγο τώρα για το θέμα, γιατί έχουμε πολλά να πούμε. Να μιλήσουμε λίγο για τη ρήξη του πρόστιου χιαστού συνδέσμου και να πούμε αρχικά, έτσι απλά κύριε Κούκο, όταν λέμε ρήξη πρόστιου χιαστού, τι σημαίνει? Πρώτα αυτό θα σας ρωτήσω. Πολύ καλή ερώτηση, γιατί χθες κιόλας ένας ασθενής μου με ρώτησε, ρήξη, γιατρέ, τι σημαίνει κόψιμο? Ναι, είναι όταν ένας τένοντας έχει κοπεί. Αυτό συμβαίνει και με τον πρόστιο χιαστό. Τι είναι ο χιαστός? Είναι ένας σύνδεσμος, όπως λέει, πρόστιος και οπίστιος. Εμείς μιλάμε συνήθως για τον πρόστιο, γιατί είναι αυτός που κόβεται πιο συχνά. Και ειδικά που το βλέπουμε αυτό σε αθλητές επιτοπλίστων, λόγω των κινήσεων, των stop and go ή των στροφικών κινήσεων τα οποία γίνονται, και γι' αυτό το λόγο συμβαίνει πιο συχνά. Συμβαίνει πιο συχνά στους αθλητές, έτσι. Οι αθλητές ποιων αθλημάτων, ποδόσφαιρο, όλων? Του ποδοσφαίρου είναι πιο συχνό, πόσο μάλιστα στην Ελλάδα, που λόγω της κατάστασης των γηπέδων την οποία έχουμε, ένα αυτό και πολλές φορές... Είναι καλή ή κακή? Δεν είναι καλή. Το κατάλαβα, απλά να το επισημάνουμε κιόλας. Λοιπόν, την κακή λοιπόν κατάσταση των γηπέδων της χώρας. Πόσο μάλιστα οι αεραστέχνες ή αυτοί που το κάνουν για χόμπι, γιατί δεν υπάρχει καλή κατανομή της μυϊκής μάζας, δηλαδή δεν έχουν μια καλή ενδυνάμωση των μυών τους, που μπορούν να βοηθήσουν ώστε να αποτρέψουμε έναν τέτοιον τραυματισμό. Ναι, πολύ σωστά. Ναι. Και είναι και γι' αυτό γίνεται και συχνό αυτό. Υπάρχουν άλλοι λόγοι, παράγοντες κινδύνου, οι οποίοι οδηγούν, και ίσως κύριε Κούκο, σε αυτό θα μπορούσαμε να πούμε? Μπορούμε λόγους? Ναι, παράδειγμα, οι γυναίκες είναι επίσης... έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να πάθουν ρήξη, όπως άμα το πάμε τελείως ανατομικά έχει πια αποδειχθεί αυτούς που έχουν στην κνήμη τους μια μεγαλύτερη κλίση. Μάλιστα. Και γι' αυτό πρέπει τους συγκεκριμένους να τους αντιμετωπίζουμε και διαφορετικά. Θα ήθελα να σας πω επίσης, κύριε Κούκο, μπορούν να εμφανίσουν την ρήξη του πρόστιου χιαστού και τα παιδιά? Εμφανίζεται και στα παιδιά αυτό το πρόβλημα? Φυσικά. Ναι, για ποιους λόγους συνήθως τα παιδιά εμφανίζεται? Επειδή είναι πιο χαλαρές οι αρθρώσεις του? Όχι. Βασικά, στα παιδιά εμφανίζεται τα τελευταία χρόνια, γιατί βλέπουμε ότι τα παιδιά παίζουν όλο και περισσότερο πιο επαγγελματικά. Φούλη ενασχόληση με ποδόσφαιρο και με όλα αυτά. Ναι, αυτός είναι ο λόγος. Μάλιστα, ναι. Ωραία. Τώρα, ποια δίνει συμπτώματα η ρήξη του πρόστιου χιαστού? Καταρχάς, συνήθως αυτό που συμβαίνει είναι ακούει και ο ίδιος ο ασθενής ένα μεγάλο κρακ όταν κάνει μια στροφική κίνηση, όταν πατήσει με το γόνατό του, με το πόδι του, και τι βλέπει εκείνη τη στιγμή? Ένα τρομερό πόνο, γιατί βασικά είμαι και ο ίδιος μου υπήρξα ασθενής. Μάλιστα, κατάλαβα. Και έχω τον τραυματισμό.
και ήταν ένας λόγος ο οποίος με έκανε να ασχοληθώ με τις αθλητικές κακώσεις, ο κύριος λόγος βασικά. Και τι γίνεται, πρίζεται βασικά το γόνατο, με άλλα λόγια. Πρίζεται το γόνατο και αυτό εννοείται ότι δημιουργεί πόνο, κάνει ένα έμαρθρο, δηλαδή υπάρχει αίμα μέσα στην άρθρωση. Μάλιστα, ναι, κατανοητό. Και πονάει μάλλον. Πονάει, ειδικά στην αρχή, πονάει πάρα πολύ. Μάλιστα. Στην πορεία φεύγει το έμαρθρο, το αίμα, το πρίξιμο και μπορεί ο ασθενής να μην πονάει, αλλά έχει μια αστάθεια, έχει ένα λεγόμενο σιρτάρι. Μάλιστα. Εδώ να πω, είναι πολύ σημαντικό ότι δεν είναι μόνο το σιρτάρι που αποτρέπει ο χιαστός, αλλά είναι και η στροφική κίνηση να μην πάει η κνήμη προς τα μέσα. Μάλιστα. Έτσι. Κατανοητό. Και εδώ παίζει μεγάλο ρόλο, γιατί αναφέρατε και τα παιδιά, αλλά και τους αθλητές. Ναι. Σε αυτούς, λοιπόν, πρέπει να κάνουμε το κάτι παραπάνω από αυτό που ήμασταν μέχρι τώρα συνηθισμένοι. Ναι. Και τι είναι αυτό? Αυτός ο χιαστός ο οποίος θα κάνουμε εμείς σαν γιατροί, δεν μπορούμε να κάνουμε το ίδιο που μας έδωσε ο Θεός ακριβώς ή μας έδωσε, όπως λέω πολλές φορές, ο ασθενής η μαμά μας. Ναι. Γι' αυτό πολύ σωστά. πρέπει κάπως να συνδυάσουμε κάποιες τεχνικές. Ο ένας ο χιαστός, όχι μονός χιαστός, μπορεί να μας δώσει μία σταθερότητα όσον αφορά σε αυτό το σιρτάρι. Στην στροφή όμως, όχι 100%. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε να συνοδέψουμε την συνδεσμοπλαστική του προστίου χιαστού με άλλες τεχνικές ώστε να αποτρέψουμε την στροφική κίνηση. Ερωτήσεις. Η πρώτη κίνηση που πρέπει να κάνουμε όταν καταλάβουμε ότι κάτι δεν πάει καλά με το γόνατό μας, ότι έχουμε πάθει ατύχημα ή και τα παιδιά μας, ξέρω εγώ, είναι να βάλουμε πάγο. Ισχύει ότι ο πάγος σώζει αυτή τη στιγμή? Εννοείται. Ο πάγος σώζει, που λέτε, όχι μόνο όταν γίνει, αλλά πόσο μάλιστα και μετεγχειρητικά. Όταν είναι ότι κάτι έχει ένα πρίξιμο, εννοείται ο πάγος είναι πάντα καλός. Ωραία. Αυτή είναι η πρώτη επίγουσα, τέλος πάντων, κίνηση που μπορούμε να κάνουμε. Τώρα, από εκεί και πέρα, έχουν όλες οι. Θα ήθελα να ρωτήσω, πριν πάμε στις τεχνικές και αυτά που θέλουμε να μας πείτε και είναι πάρα πολύ σημαντικά, είναι όλες οι ρήξεις του πρόστιου χιαστού συνδέσμου ίδιου βαθμού? Μπορούμε να έχουμε και μερικές ρήξεις. Ναι. Μερική ρήξη του προστίου χιαστού, στην οποία μπορεί και να μην χρειαστεί κάποιο χειρουργείο. Γιατί το βασικά πρέπει ένας ορθοπαιδικός, ο οποίος έχει εμπειρία στις αθλητικές κακώσεις, να δει πόσο ασταθές ή σταθερό είναι το γόνατο. Μάλιστα, σωστά. Και εννοείται να κάνει ένα λεγόμενο follow-up, να ακολουθήσει τον ασθενή και να τον δει τις επόμενες 6 εβδομάδες, όταν ο πόνος θα είναι λιγότερος και θα μπορεί να εξετάσει και καλύτερα. Η διάγνωση πώς γίνεται για τη ρήξη του πρόστιου? Ένα γίνεται Κλινική κλινικά εικόνα, ναι. και μετά, για να σιγουρέψουμε την κλινική μας εξέταση, πάντα είναι μια μαγνητική. Μάλιστα, ναι. Ναι, κύριε Κούκο. Τώρα, άλλη ερώτηση που έχω είναι, κάνουμε τον ίδιο χιαστό σε όλους? Όχι. Και όχι, αυτό πιστεύω ότι έχει αυτό μεγάλο ενδιαφέρον. Είναι πολύ σωστή αυτή η ερώτηση. Ναι. Για ποιο λόγο? Είχαμε μάθει, όχι μόνο στην Ελλάδα, και στη Γερμανία, στην Ευρώπη γενικά, να κάνουμε για κάθε ασθενή ένα à la carte χειρουργείο. Ένα συγκεκριμένο μόσχευμα χιαστού. Μάλιστα. Μέχρι τώρα τι ήταν trendy, τι ήταν στη μόδα, ήταν η οπίστη εκνημιαίη. Τι μας έχει δείξει όμως η βιβλιογραφία? Η βιβλιογραφία μας έχει δείξει ότι οι οπίστη εκνημιαίοι δυστυχώς χαλαρώνουν κάπως με το χρόνο. Άρα πρέπει, ειδικά στους αθλητές και στους νέους ασθενείς, να πάμε να αναζητήσουμε ένα άλλο μόσχευμα. Μάλιστα. Ποιο θα είναι αυτό? Παλιότερα είχαμε το επιγονατιδικό τένοντα, που είναι ένα καταπληκτικό μόσχημα, αλλά μας κάνει ορισμένους πόνους στο πρόστιο μέρος του γόνατος. Γι' αυτό μια στιγμή εγκαταλείφθηκε. Και κάτι που είναι σχετικά καινούριο τα τελευταία χρόνια, αλλά είναι πολύ πιο σταθερό από τους οπίσθιους κνημείους, είναι ο τετρακέφαλος. Το μόσχημα του τετρακεφάλου, είτε με οστικό τεμάχιο, με ένα κομμάτι οστού, είτε απλά με το μαλακόμορο, μόνο τον τένοντα του τετρακεφάλου. Και γιατί τετρακέφαλος? Γιατί είναι αποδεδειγμένος από έρευνες ότι έχει βασικά τα ίδια συστατικά, να το πω, την ίδια ποιότητα που έχει και ο κανονικός μας πρόστιος χιαστός.
κατανοητό, ναι. Γι' αυτό και πια σε νέους ασθενείς, τουλάχιστον τα τελευταία 2-2,5 χρόνια, αυτό που κάνω και σε αθλητές, και που κάνω είναι να χρησιμοποιώ σαν μόσχημο το τετρακέφαλο. Ναι. Επίσης, όταν έχουμε την ίδια στιγμή και ρήξη του έσω-πλαγίου συνδέσμου, Ναι. ή σε γυναίκες, επιτοπλίστων γυναίκες που έχουν βλεσά γόνατα που βλέπουμε που είναι προς τα έξω, Ναι. σε αυτές δεν μπορούμε να πάρουμε τους οπίστιους κνημαίους. Γιατί αδυνατίζουμε, με άλλα λόγια, την έσω πλευρά. Άρα δεν θα γιάνει, δεν θα πουλωθεί καλά ο έσω πλάγιος. Μάλιστα. Άρα, σε προκειμένη περίπτωση, πρέπει να αναζητήσουμε ένα άλλο μόσχημα. Αυτή τη στιγμή, πιστεύω, το καλύτερο μόσχημα είναι ο τετρακέφαλος. Σίγουρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ο πυγονατιδικός στένος, που είναι πάρα πολύ σταθερός. Απλώς γνωρίζουμε το πρόβλημα που μας κάνει αυτόν τον πρόσθιο πόνο στο γόνατό μας, και ειδικά σε ανθρώπους, παράδειγμα, που κάνουν δουλειά στα γόνατα. Ναι, Έτσι. ναι, και αυτό. Γι' αυτό πρέπει κάπως να το αποφύγουμε. Κύριε Κούκο, θέλω να σας ρωτήσω τώρα με αυτά που είπατε και σε σχέση με τα συμπεράσματα τα οποία βγάζω από αυτά που λέτε, αν η αντιμετώπιση ουσιαστικά των αθλητών είναι διαφορετική σε σχέση με με αυτό που είπατε για το μόσχημα που χρησιμοποιείτε ή την τεχνική που χρησιμοποιείτε στα περισσότερα περιστατικά. Πολύ σωστά. Πολύ Ναι. σωστά. Γιατί αυτοί οι αθλητές και οι νέοι χρειάζονται ακόμα μεγαλύτερη σταθερότητα. Τι σας είπα στην αρχή, ο χιαστός μας είναι υπεύθυνος για το σιρτάρι, ο νέος χιαστός. Ναι. Αλλά για τη στροφική κίνηση πρέπει να κάνουμε κάτι παραπάνω. Ναι. Άρα, τι κάνω εγώ σε όλους τους αθλητές και όλους τους νέους κάτω από τα 25, Ναι. θέλω να αποκαταστήσω και αυτή την στροφική αστάθεια. Ωραία. Άρα κάνω αυτό το χειρουργείο κατά τη διάρκεια του ενός χειρουργείου, Ναι. ώστε τι κάνουμε, παίρνουμε από την λαγοκνημία ταινία ένα μέρος, Ναι. από την έξω πλευρά, Ναι. κάνοντας μια μικρή τομή μόνο, Ωραία. τη φέρνουμε κάτω από τον έξω πλάγιο και την καθυλώνουμε ξανά, ώστε να έχουμε μια συνσταθερότητα, ώστε να μην κάνει κνήμη, να μην έρχεται η κνήμη προς τη μέσα πλευρά. Και μετακινείται προς τη μέσα μεριά. Το κατάλαβα και εγώ αυτό. Λοιπόν, κύριε Κούκο, άρα λοιπόν διαφορετική τεχνική και ενίσχυση ουσιαστικά στους αθλητές και στους νέους άνω των 25 ετών. Σωστά. Ωραία. Τέλεια. Τώρα, τι άλλο έχουμε να πούμε για τον πρόστιο? Μπορεί κάποιος, ας πούμε, από τη στιγμή που κάνει χειρουργείο με μια συγκεκριμένη τεχνική, που εσείς τη θεωρείτε επιτυχημένη, γιατί έχετε κάνει και πολλά χειρουργία, μπορεί να πάθει κάποια επιπλοκή ή τέλος πάντων μετά να ξαναεγχειριστεί, δηλαδή να γίνει ξανά επέμβαση? Και αν είναι συχνό αυτό. Το ρίσκο είναι το φυσιολογικό ρίσκο μετά από κάθε χειρουργείο που υπάρχει. Άρα, δεν μπορώ να πω ότι είναι πολλές επιλογές που μπορεί να τύχουν. Ναι. Αλλά Ναι. αυτό που βλέπουμε συνήθως στους ασθενείς αυτούς, Ναι. πιο συχνό είναι να έχουν, άμα δεν κάνουν καλή αποκατάσταση και ενδυνάμωση, Αυτό ήθελα να ρωτήσω κι εγώ για μία την ρήξη στο αποκατάσταση. άλλο γόνατο. Α, στο άλλο. Λοιπόν. Στο άλλο γόνατο. Σίγουρα και στο ίδιο, ειδικά σε αυτούς που δεν κάνουν καλή ενδυνάμωση των τετρακεφάλων και πρέπει να ακολουθήσουν ένα πρόγραμμα return to sports, για να, δηλαδή να έρθουν να ξαναξεκινήσουν τις αθλητικές τους δραστηριότητες, που αυτό σημαίνει, είναι σαν προϋπόθεση, να έχουν πολύ καλή μυϊκή μάζα, ειδικά του τετρακεφάλου και του γαστροκνημείου. Έτσι, σίγουρα η διαδικτικότητα κλπ. Παίζουν μεγάλο ρόλο και γι' αυτό πρέπει να γίνονται συγκεκριμένες ασκήσεις και θα η ήταν αποκατάσταση καλό. παίζει μεγάλο ρόλο η αποκατάσταση. Μετά από την αρθροσκοπική αυτή επέμβαση και τεχνική την οποία ακολουθείτε εσείς, πόσος είναι ο χρόνος που χρειάζεται για να γίνει καλή αποκατάσταση ασθενούς? 9 με 12 μήνες. Α, έχει αρκετό καιρό. Υπήρχε μια στιγμή στη βιβλιογραφία μια γρήγορη αποκατάσταση που είχε βγει σαν trend για στους 6 μήνες, αλλά είδαμε ότι δεν είναι καθόλου καλύτερη, ίσα-ίσα υπάρχει μεγαλύτερος κίνδυνος επαναρρήξης
στους αθλητές που κάνουν αυτή την fast track αποκατάσταση, Ναι, ναι. return to sport σε 6 Ναι, μήνες. ναι, γιατί και αυτοί θέλουν να γυρίσουν Έτσι, σωστά. στο χώρο τους και φυσικά είναι λίγο δύσκολο για αυτούς. Και μια τελευταία ερώτηση και κλείνουμε το πρώτο μέρος, κύριε Κούκο. Υπάρχει περίπτωση να εφαρμόσετε και συντηρητική θεραπεία στις περιπτώσεις της πρόσθειας ρήξης χιαστού συνδέσμου? Και το λέω αυτό για κάποιες περιπτώσεις ασθενών, οι οποίοι ίσως είναι μεγάλης ηλικίας, έχουν συνοδά νοσήματα, ίσως υπάρχουν κάποιοι παράγοντες που, ας πούμε, δεν βοηθάνε στην να γίνει επέμβαση. Ναι. Σε μεγάλης ηλικίας άνθρωποι δεν χρειάζεται βασικά να το κάνουν. Μόνο άμα έχουν πραγματικά μια αστάθεια που τη νιώθουν. Ναι. Και τους πειράζει και θέλουν να εξακολουθήσουν να κάνουν ένα άθλημα το οποίο κάνανε μέχρι τώρα. Μάλιστα. Ή ακόμα σε ανθρώπους, σε ασθενείς που έτσι κι αλλιώς δεν έχουν δεν έχουν μεγάλη επιβάρυνση του γόνατου τους, δεν κάνουν κάποια δουλειά που επιβαρύνει το γόνατό τους, δεν κάνουν κανένα άθλημα. Στους συγκεκριμένους μπορούμε να πούμε απλώς να κάνουν μια ενδυνάμωση του τετρακεφάλου. Ωραία. Και αυτό μας αρχίζει, γιατί αυτό κάνει μας δίνει μια δυναμική σταθερότητα. Πολύ ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, θα σας ξεκουράσω λίγο για να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε για να μιλήσουμε για σύνθετες πολυσυνδεσμικές κακώσεις, όπως επίσης θα μιλήσουμε και για το μηνίσκο. Τι είναι ο μηνίσκος και τι προβλήματα μπορεί να δημιουργήσει και με ποιες τεχνικές, συγκεκριμένα ο κύριος Κούκος και όλες θα μας πει, αντιμετωπίζει τα θέματα αυτά. Σε πολύ λίγο λοιπόν και πάλι μαζί.